Καλημέρα. Και ο Σταύρος Μπαλάσκας επίσης με πολύ μεγάλη εμπειρία μας βοηθάει και τον ευχαριστούμε γι' αυτό. Καλή σας ημέρα. Για να δούμε λοιπόν τι έχουμε τώρα εδώ, κύριε Μπαλάσκα. Έχει ξεκαθαρίσει κάπως η εικόνα. Τι λέτε? Μπαρίς Μπογιούν. Ένα από τα μεγαλύτερα καθάρματα, ένας από τους μεγαλύτερους εγκληματίες που υπάρχει σε ολόκληρο του πλανήτη, τουρκικής καταγωγής, άνθρωπος ο οποίος έχει οργανώσει τις μεγαλύτερες εγκληματικές οργανώσεις όσον αφορά το οργανωμένο έγκλημα, τα ναρκωτικά και πάνω απ' όλα τα συμβόλαια θανάτου και τις εκτελέσεις, μετέφερε τους δικούς του πολέμους σε γλυκό έδαφος. Πανφημολογείται ότι ένα από τα πιστόλια, δεν ήταν πιστόλια, πρέπει να ήταν ημιαυτόματο ούζι από αξιωματικούς ελληνικής αστυνομίας, εκεί που ακούμε το καταδικάς, από το ηχητικό το οποίο εσείς βγάλατε. Οι αξιωματικοί της ελληνικής αστυνομίας, μετά από μια ανάλυση, λένε ότι μπορεί να ήταν ημιαυτόματο Ισραηλινής κατασκευής ούζι. Άρα και δηλαδή μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι είναι σε πολύ υψηλά επίπεδα. Απομακρύνθηκε το άλλο που είπαμε χτες, το ενδεχόμενο να ήταν κάτι άλλο. Και βεβαίως έχουμε να κάνουμε βαρύτατους εγκληματίες οι οποίοι βρήκαν πρόσφορο έδαφος στη χώρα μας για να λύσουν τους λογαριασμούς τους. Μία αποτυχημένη επέμβαση που είχαν κάνει αυτή η παρέμβαση και πώς θα μπορούσαμε να το χαρακτηρίσουμε, στη Γαλλία τους είχε φέρει σε μεγάλη κόντρα, δύο αντίπαλες συμμορίες και ήρθανε και λύσαν τα τσαούλια τους στην Ελλάδα. Να καλύψουμε εμείς πριν γίνει το μακελιό, να τους συλλάβουμε, να τους εντοπίσουμε. Συνελήφθη ένας, ο οποίος ερευνάται, πήγε να διαφύγει από το Ελευθέριο Βενιζέλος με πορτογαλικά διαβατήρια και 9 σφαίρες μαζί του, είναι στα κεντρικά τώρα αυτή τη στιγμή της Γαδά. Εξετάζει αν έχει κάποια σχέση με αυτούς. Αν έχει καμία σχέση, είναι Τούρκος. Είναι Τούρκος. Από εκεί πέρα μιλάμε για το διεθνές οργανωμένο έγκλημα, όπου σας λέω πάλι, δυστυχώς για μία ακόμα φορά βρήκε πρόσφορο έδαφος στην πατρίδα μας. Κάποιο στοιχείο για τους δράστες υπάρχει, κύριε Μπαλάσκα, μέχρι στιγμής? Έχουν αρχίσει να βρίσκονται τα στοιχεία και σας είπα ότι μέσω της Ιντερπόλ μας βοηθάει και η Τουρκία όσον αφορά δίδοντας τα στοιχεία και τους φακέλους, και είναι όλοι ένας και ένας λουλούδια, μπουμπούκια από τη συμμορία του Μπορίς. Από την Ελλάδα ή είναι μέσα στην Ελλάδα ακόμα? Τι λέτε? Είναι μέσα στην Ελλάδα ακόμα προφανώς. Δεν ξέρω αν έχουν διαφύγει. Αν έχουν διαφύγει μέσω χερσαίων συνόρων, Αλβανία ή κάπου αλλού κτλ. Ιστορίες. Πάντως ειδικά μπλόκα έχουν στηθεί ιδιαίτερα στα σύνορα με την Τουρκία, στα σύνορα της Ελλάδας με την Τουρκία, όπου υπάρχουν σκούπες εκεί πέρα και χτενίζονται τα πάντα. Θέλω να πω πώς επέλεξαν τη Λούτσα ως κρυσφύγη. Θυμάστε το μεγάλο Ιταλό μαφιόζο που ζούσε τόσα χρόνια στην Ελλάδα? Αλλά μπορεί να υπάρχουν σύνδεσμοι στην Ελλάδα, μέλη αυτής της μαφίας που μπορεί να λειτουργήσαν έτσι ως ενδιάμεση για να τους βρουν το καταφύγιο. Είναι λυπηρό αυτό που θα πω και στενάχωρο πολύ. Αλλά δυστυχώς για τους ξένους μεγαλοεγκληματίες η Ελλάδα είναι μια πολύ όμορφη φωλιά. Αποτελεί ωραία φωλιά. Βλέπουμε τον μεγαλοεγκληματία που είχαμε πιάσει στη Ραφίνα, τον Ιταλό, βλέπουμε τον άλλον ο οποίος ήταν μάγειρας στην Κέρκυρα. Κρύβονται πολύ, το ξέρουν οι Έλληνες αστυνομικοί, ότι κρύβονται πολύ εδώ. Δυστυχώς δεν ξέρω, δεν μπορώ να γνωρίζω εγώ τι είναι αυτό που τους δίνει τη σιγουριά ότι θα έχουν την ασφάλεια. Γιατί πολλοί από αυτούς είναι χαρακτηρισμένοι μέσα σε συμβόλαια στις χώρες τους. Δηλαδή με το που θα πάνε στις χώρες τους θα εκτελεστούν μέσα σε 1-2 μέρες. Ενώ στην Ελλάδα όχι. Ενώ η Ελλάδα αποτελεί μια φωλιά που τους δίνει μια σιγουριά. Δεν μας τιμά και πολύ αυτό. Να το πω, όχι βέβαια. Να το πω απλά για να γίνει κατανοητό, εκεί δεν θα με βρούνε. Κύριε Μαντούβαλε, τι λέτε? Γιατί αν ισχύει αυτό που λέει ο κύριος Μπαλάσκας, είναι μια θλιβερή διαπίστωση. Η διαπίστωση, σύμφωνα με την ανάλυση των πρώτων στοιχείων που έκανε ο Σταύρος ο Μπαλάσκας, που γνωρίζει και έχει δουλέψει πάνω σε αυτό, γιατί μιλάνε και άνθρωποι που δεν έχουν εργαστεί καθόλου πάνω στο κομμάτι αυτό, είναι πρώτα απ' όλα πολύ ανησυχητική.